Ονομάζομαι Κλόντια Άννα Γιαοπλάρη, είμαι 16 ετών και έρχομαι από τον Πειραιά. Οι γονείς μου κατάγονται από την Αλβανία, ήρθαν εδώ πριν από 21 χρόνια περίπου και εγώ γεννήθηκα και μεγαλώνω εδώ πέρα. Εδώ και 2 χρόνια είμαι τραγουδίστρια σε ένα συγκρότημα, ονομαζόμαστε Κιουρντί, παίζουμε λαϊκά, ρεμπέτικα και έντεχνα τραγούδια. Όταν ψάχναμε για τραγουδίστρια στο συγκρότημα, ακούσαμε πολλές φωνές από το σχολείο μας. Η Κλοντιάνα ήταν όμως αυτή που μας τράβηξε το ενδιαφέρον. Αγαπάμε τη ρεμπέτικη μουσική επειδή κάνει επίκληση στο συναίσθημα, έχει μια μεγάλη θεματολογία από τον έρωτα και την αγάπη μέχρι και τα κοινωνικά φαινόμενα. Επιλέξαμε αυτό το είδος της μουσικής διότι μέσα από αυτή τη μουσική εκφραζόμαστε και μπορούμε να αποδώσουμε καλύτερα το συναίσθημά μας. Γιατί συνήθως τα παιδιά στην ηλικία σου έχουν άλλα ακούσματα. Γενικά ακούω όλα τα είδη μουσικής, ναι. Απλά έχω μια ευαισθησία στο ρεμπέτικο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και να σου πω κάτι τώρα, είσαι σε συγκρότημα εσύ τραγουδίστρια. Ναι, είμαι. Και είναι 3 αγόρια, δηλαδή 4 άτομα και είσαι. Όχι, είμαστε 4 άτομα μαζί, ναι. Αυτό είναι. Μπράβο Κλοντιάνα. 94% η Κλοντιάνα. Το σάρωσε τον τοίχο. Συγχαρητήρια. Και όχι μόνο 94% και 28% το απόλυτο, το 4/4 από τους κριτές μας. Κώστα, να ξεκινήσω από σένα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο και αυτό που ακούσαμε. Το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ ούτως ή άλλως, αυτό το τραγούδι του Λάκη Παπαδόπουλου και της Μαριανίνας Τριεζή. Και είναι στην έτσι πρόσφατη εκδοχή που το έχουν κάνει η Γκάτζο Ντίλο και ταιριάζει βέβαια με την ηλικία της, με τη φατσούλα της αυτή η καινούργια διασκευή. Εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ. Δεν έχω να σχολιάσω τίποτα άλλο. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που άκουσα. Χρήστο, το διασκέδασα από ό,τι έβλεπα μέσα. Είσαι μόλις 16 ετών και είσαι έτοιμη τραγουδίστρια. Αυτό που παρουσίασες απόψε είναι ένα σοου το οποίο ευχαρίστως εγώ θα ερχόμουν να ακούσω, να δω. Και πραγματικά μαγεύεις. Και την πρώτη φορά που σ' άκουσα να μαγεύεις. Ευχαριστώ. Δέσποινα. Σε έβλεπα, σε άκουγα. Ήσουν τόσο σταθερή. Οι ψηλές σου πάρα πολύ ωραίες. Πες μου λίγο κάτι. Είχες άγχος? Πολύ. Αλήθεια λες? Ναι. Πού δηλαδή ήτανε? χωρίς άγχος πώς τραγουδάς, βρε αγάπη μου? Πάρα πολύ ωραία διασκευή. Ευχαριστώ Ένα από τα πολύ. αγαπημένα μου τραγούδια.
Μόνο έτσι θα μπορέσω να το ξαναπώ, μου φαίνεται, με αυτή τη χαρούμενη διάθεση. Μπράβο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Αντώνη. Μπράβο σου, μικρή μου γοργόνα. Ήσουν σαν να ήσουν μέσα στο νερό και κολύμπαγες τόσο άνετα, δηλαδή τραγούδαγες σαν να ήσουν πραγματικά στο δικό σου τον κόσμο. Το απολαμβάνεις το τραγούδι και εγώ θέλω να βλέπω τέτοια παιδιά σαν και εσένα άνετα να απολαμβάνουν κάθε στιγμή που είναι εδώ πέρα στο Rising Star. Τα βρίσκει, ρε. Γοργόνα. Γοργόνα και... Την άλλη την είπε μάγισσα. Μα είναι να σου πω κάτι. Όχι, να σου πω κάτι. Είναι η γοργόνα με τους μάγκες, τους άλλους. Το γιουρδί λέγονται. Ναι, ναι. Ο δικός σου Νερσόγλου πρέπει να είναι πολύ ψαγμένος, πολύ θεωρία. Πώς το είπε αυτό? Είναι της θεωρητικής ο άλλος. Πώς το είπε αυτό το φοβερό? Επίκληση στο συναίσθημα. Αυτό ήταν δηλαδή αυτό. Εγώ ένιωσα να ανεβαίνει το IQ μου. Είμαι βόλα γιουρδί, δηλαδή θέλω να το γνωρίσω τα παιδιά αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντως συνειδητοποιήστε ότι σήμερα μέσα σε όλα τα παιδιά που πέρασαν και ήταν πολύ καλά, μας τρέλαναν δύο παιδιά 16 χρονών. Είναι τρομερό. Υπέροχο. Με ωριμότητα 30 χρονών. Άρα τελικά και αυτά που λέγατε πριν, ότι παίζει ρόλο και η ηλικία και το πόσα χρόνια και η εμπειρία και να κάνει δισκογραφία που έλεγε εσύ, Αντώνη. Εδώ τώρα αυτά τα παιδιά τώρα και ο δικός του προηγούμενος. Και τούτοι εδώ τώρα 16 χρονών. Συγγνώμη τώρα γιατί. Κάτσε. Εδώ τώρα φάσουμε και τι φάσουμε. Πριν έλεγε ότι πρέπει να έχει χαρακτήρα ο τραγουδιστής. Εδώ τώρα είναι 16 χρονών και ήρθε εδώ με δικό του χαρακτήρα. Hello! Παρακαλώ. Δεν καταλαβαίνεις όταν μιλάω. Παρακαλώ. Δεν θα σε αφήσει ποτέ. Παρακαλώ. Να τελειώσει. Είπα ότι αυτό όταν μιμούνται κάποιοι τραγουδιστές Ναι. φεύγει όταν κάνεις δισκογραφία. Δεν είπα αν υπάρχει προσωπικότητα, ότι η προσωπικότητα έρχεται μόνο. Εδώ με μιμήθηκε δισκογραφία. κανένα η Κλοντιάνα. Εδώ Αυτό λέω. ναι. Εδώ αν υπάρχουν και παιδιά που δεν μιμούνται, δεν είναι ότι όλοι μιμούνται. Προφανώς το αγαπημένο αυτό το κορίτσι, πώς είναι το όνομά σου? Κλοντιάνα. Η Κλοντιάνα λοιπόν δεν χρειάστηκε, δεν είχε την αν θέλεις επιθυμία ή δεν είχε την ανάγκη να κουμπίσει σε κάποιον άλλον. Γιατί είναι πραγματικά καλή, βρε Αντώνη. Δεν έχει να κάνει με το καλή, όχι. Είναι ή γουστάρεις. Εγώ που δεν είμαι κάποιον να τραγουδιστής, κάνεις έτσι όπως το αισθάνομαι ως ακροατής, που έρχομαι και σας ακούω όλους, θεωρώ ότι ο πραγματικά καλός καλλιτέχνης, όπως τούτη εδώ που είναι 16 χρονών και μας κατέπληξε απόψε και εσάς εδώ, αλλά και το κοινό και τον κόσμο από το σπίτι, έτσι δεν έχει ανάγκη. Είναι καλή τραγουδίστρια, οπότε δεν έχει ανάγκη να πατήσει πέρα. Ναι, Γιώργο μου, αλλά ο καθένας είναι μοναδικός άνθρωπος. Ξέρεις ο καθένας τι ανάγκες έχει. Αν εγώ γουστάρω να τραγουδάω μόνο Πάριο, αν ο Κώστας θέλει να τραγουδάει μόνο Νταλάρα και η Δέσποινα μόνο Βασίλη Καρά. Κυρίως. Δέσποινα άρπατη τώρα. Κυρίως. Έχουμε ακούσει Δέσποινα. Τέλος πάντων, έχουμε ξεφύγει από το θέμα. Το θέμα μας είναι η Κλοντιάνα. Είναι καταπληκτική. Μπράβο, αγάπη μου. Εξαιρετική. Ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα λοιπόν στην Κλοντιάνα. Συγχαρητήρια, Κλοντιάνα μου. Θα σε δούμε στην επόμενη φάση. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά.